την πρόεδρο της ΠΟΕΔ μαζί μας, την κυρία Μύρια Βασιλείου, να την καλημερίσουμε. Γεια σας, κυρία Βασιλείου, καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Λοιπόν, αποφασίσατε στάση εργασίας την ερχόμενη Πέμπτη από τις 7:30 μέχρι τις 9:05. Γιατί, κυρία Βασιλείου? Αγαπητή Κατερίνα, εντάξει, ως οργάνωση πρέπει να σας πω, πρέπει να υπενθυμίσω ότι από την πρώτη στιγμή είχαμε καταγγείλει, είχαμε δηλώσει δημόσια από τον Μάιο του 2025, είχαμε δηλώσει δημόσια ότι διαφωνούμε στις διαδικασίες τις οποίες το Υπουργείο επέλεξε μονομερώς να διαχειριστεί, αν θέλετε, ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι πολύ σοβαρό και άπτεται των εργασιακών δεδομένων και των νυν εκπαιδευτικών και βεβαίως και των επόμενων γενεών εκπαιδευτικών. Άρα λοιπόν προσπαθήσαμε να δείξουμε καλή θέληση, προσπαθήσαμε να εξαντλήσουμε όλους τους τρόπους για να εξηγήσουμε, για να πιέσουμε, για να βελτιώσουμε όσο βελτιώνεται το νομοσχέδιο, αλλά παρόλα αυτά και οι διαδικασίες είναι εντελώς έτσι. Δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε με τις διαδικασίες που έχει επιλέξει η επίσημη πλευρά, αλλά σαφώς και με το περιεχόμενο του νομοσχεδίου που φαίνεται τελικά να προχωρά προς ψήφιση στην Ολομέλεια στις 22 Δεκεμβρίου. Να ρωτήσω λίγο κάτι, επειδή λέτε και κάτι άλλο, ότι το νομοσχέδιο φαίνεται να τροποποιείται, να διαφοροποιείται μάλλον και από βουλευτές, ακόμα και σε σημεία που εσείς συμφωνούσατε μαζί με το Υπουργείο της Παιδείας. Άρα έκαναν κάποια ή έβαλαν μέσα στο κείμενο που φαίνεται να είναι έτοιμο και να πηγαίνει, όπως δείχνουν όλα στις 22, στην Ολομέλεια, τα οποία ήταν δικά τους και αποκλίνουν και από συμφωνίες που είχατε με το Υπουργείο. Αυτό τουλάχιστον έρχεται κοντά μας και αυτό το είχαμε προβλέψει όταν δηλώναμε την αντίθεσή μας στο γεγονός ότι καταλήγει στην Βουλή προς ψήφιση ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν είναι συμφωνημένο μεταξύ Υπουργείου και εκπαιδευτικών οργανώσεων. Σε αυτό αναφερόμαστε. Ναι. Όταν ένα νομοσχέδιο δεν είναι συμφωνημένο, τότε ναι, υπάρχει πολύ μεγάλο το ενδεχόμενο να γίνουν τροποποιήσεις, να γίνουν τέτοιες τροποποιήσεις που να αλλοιώνουν, αν θέλετε, και το περιεχόμενο στα σημεία στα οποία υπήρχε κάποια σύγκληση μεταξύ των θέσεων της οργάνωσης και του Υπουργείου. Αναφέρομαι βεβαίως και το αναφέρομαι και στην ανακοίνωση. Ναι. Ένα παράδειγμα είναι ο ρόλος του βοηθού. Ο ρόλος του βοηθού διευθυντή στην τελική αξιολόγηση, κάτι για το οποίο δεν είχε τεθεί ποτέ στις συζητήσεις με το Υπουργείο Παιδείας. Και μάλιστα υπενθυμίζω ότι εμείς διαφωνούσαμε και διαφωνούμε και είναι κόκκινη γραμμή για την οργάνωση η συμμετοχή του διευθυντή στην αριθμητική αξιολόγηση, πόσο μάλλον τώρα που έρχεται να παραμείνει ο διευθυντής, εξ όσων ενημερωνόμαστε, και να έρθει να προσθεθεί και ο βοηθός διευθυντής να έχει παρόμοιο ρόλο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όλα αυτά δεν μπορούν να μας αφήσουν άπρακτους, δεν μπορούν να μας αφήσουν να καθόμαστε και να περιμένουμε. Είναι η ώρα να αντιδράσουμε, είναι η ώρα να στείλουμε μηνύματα και προς την εκτελεστική εξουσία ότι δεν μπορεί να γίνει δεκτό και ανεκτό το γεγονός ότι δεν ολοκληρώθηκε στον βαθμό που έπρεπε να ολοκληρωθεί ο διάλογος μεταξύ ΠΟΕΔ και Υπουργείου Παιδείας. Καταλήγει ένα νομοσχέδιο στο οποίο διαφωνούμε, καταλήγει ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν θα βοηθήσει, δεν θα βελτιώσει, αντίθετα θα δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα. Και βεβαίως στέλνουμε και ένα μήνυμα προς τη Βουλή ότι ναι, δεν μπορούν να αναλαμβάνουν την ευθύνη και να προχωρούν να ψηφίζουν ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι ακριβώς απέναντι, αποκλίνει από τις θέσεις της οργάνωσης. Ξέρετε, αγαπητή Κατερίνα, ακόμα και το γεγονός ότι δεν έχει φτάσει κοντά μας το τελικό κείμενο με τις τροποποιήσεις. Ακόμα και το γεγονός ότι αυτό το τελευταίο που λέτε για το κείμενο, συνήθως σας δίνεται, κυρία Βασιλείου, θυμίστε με γιατί μπορεί κάτι να χάνω, συνήθως σας δίνεται, σας αποστέλνετε? Το σωστό, το ιδεατό, το αναμενόμενο θα ήταν να μας αποσταλεί εγκαίρως, ακριβώς για να έχουμε εικόνα, να το πω διαφορετικά. Το σωστό, το ιδεατό θα ήταν να πάει κάτι συμφωνημένο. Αυτό όμως επειδή. Πάμε, μπράβο, γιατί πέρασε ένας χρόνος, δεν τα βρήκατε. Ναι, πρέπει κάτι να γίνει. Η Επιτροπή Παιδείας επέλεξε, ενώ είχαμε ρωτήσει και θα μπορούσε να ήμασταν
παρόντες και παρούσες. Δυστυχώς η Επιτροπή Παιδείας της Βουλής επέλεξε οι εκπαιδευτικές οργανώσεις να πάμε μόνο μια φορά να καταθέσουμε τις θέσεις μας και μετά εν τη απουσία μας έγινε. Σας είδαν όμως και εκτός Βουλής. Σας είδαν όμως και εκτός Βουλής. Μία και μοναδική φορά εκεί όπου καταθέσαμε τις απόψεις μας. Και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι σε εκείνη τη συνάντηση νιώσαμε, καταλάβαμε ότι αντιλαμβάνονταν τα σημεία στα οποία διαφωνούσαμε και σε καμία περίπτωση εκεί δεν τέθηκε θέμα βοηθού διευθυντή, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Ναι, βεβαίως, να θυμίσω εγώ τον πρόεδρο της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής που βγήκε δημόσια και είπε ότι κατά τη διάρκεια της έναρξης της κατάρθρων συζήτησης δέχονταν μηνύματα είτε με απειλητικό ύφος, είτε με προσδιορισμό. Λες και κάποιοι, έλεγε ο ίδιος, και άλλοι βουλευτές μας το είπαν εμάς εδώ στην εκπομπή, μέλη της Επιτροπής Παιδείας, ήξεραν σε ποια παράγραφο ήταν οι βουλευτές, τι ακριβώς συζητούσαν και λάμβαναν μηνύματα. Ολονών το μυαλό μας πήγε στις εκπαιδευτικές οργανώσεις και από ποια άποψη? Το Υπουργείο ήταν μέσα. Οι βουλευτές ήταν μέσα. Ποιοι ήταν στην απέξω? Οι εκπαιδευτικές οργανώσεις. Αυτό πώς το ακούτε εσείς? Γιατί έχουμε φτάσει, αν όντως συμβαίνει αυτό, σημαίνει ότι έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Γιατί στο τέλος της ημέρας είτε να στέλνεις απειλητικά μηνύματα, είτε να στέλνεις μηνύματα πιεστικά για να κατευθύνεις μια κατάσταση ενώ είσαι στην απέξω, αυτό σίγουρα δεν είναι το ιδέατο. Αγαπητή Κατερίνα, η ΠΟΕ σέβεται τις δημοκρατικές διαδικασίες. Ένα το κρατούμενο, έτσι. Έστελναν μηνύματα ή της ΠΟΕ μέσα στη Βουλή, ναι, ξέρετε εσείς? Εγώ προσωπικά δεν έχω στείλει. Όχι εσείς προσωπικά. Και δεν γνωρίζω να έχει. Δεν μπορώ να ξέρω ποιος στέλνει τι, αγαπητή Κατερίνα. Εγώ ξέρω θεσμικά και καθηκόντως ότι καταθέσαμε τις εισηγήσεις μας, καταθέσαμε τη δυσφορία μας για το γεγονός ότι δεν ήμασταν. Ήταν εν τη απουσία μας η διαδικασία της συζήτησης, που αυτό θεωρούμε ότι θα έπρεπε να είχε αποφευθεί, θα έπρεπε να ήμασταν εκεί για να ακούγονταν και οι δικές μας οι απόψεις. Ξέρετε, εμείς θα το εφαρμόσουμε, ούτε οι βουλευτές θα το εφαρμόσουν, προφανώς. Και εντάξει, το Υπουργείο έχει έναν άλλο ρόλο. Εμείς θα το εφαρμόσουμε. Πώς γίνεται να λείπουμε εμείς από αυτή τη διαδικασία και από αυτή τη συζήτηση? Ναι. Επομένως, βεβαίως σεβόμαστε τις δημοκρατικές διαδικασίες. Δείξαμε καλή θέληση και θυμίζω ότι πατήσαμε μια παύση στην εξαγγελία των μέτρων για την 26η Νοεμβρίου, ακριβώς γιατί σεβαστήκαμε αυτές τις διαδικασίες. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι τα δεδομένα, τα γεγονότα, αυτά που ήρθαν τελικά κοντά μας, δεν συμφωνείτε. Δεν συμφωνείτε. Από το να αντιδράσουμε, ξέρετε, δεν αντιδρούμε ούτε για μισθούς, γιατί ακούμε διάφορα. Κοιτάξτε, έχω να σας πω, έχω να σας πω πάνω σε αυτό. Επειδή από χθες το βράδυ που βγήκε η ανακοίνωση ότι θα προχωρήσετε σε στάση εργασίας, να επαναλάβουμε ότι είναι την ερχόμενη Πέμπτη, 18 Δεκεμβρίου, 7.30 με 9 και 5. Άρα είναι οι πρώτες 2 ώρες μέχρι το διάλειμμα, αν θυμάμαι καλά, από το σχολείο. Σωστά? Ωραία. Λοιπόν, λαμβάνω μηνύματα από γονείς, αλλά και από ανθρώπους που είναι μεγαλύτερης ηλικίας, που λένε ότι πάλι βρήκανε τον τρόπο οι δάσκαλοι να χάσουν από το σχολείο. Τι ωραία, θα πάνε και στο μολ και στα καταστήματα, γιατί είναι και τα χριστουγεννιάτικα ψώνια. Δεν ανοίγουν όμως τα καταστήματα εκείνη την ώρα. Θα συγκεντρωθείτε κάπου, κυρία Βασιλείου, όμως, ή θα μείνετε στο σχολείο? Καταρχήν να απαντήσω. Να θυμίσω και να υπενθυμίσω σε όλους αυτούς τους καλοθελητές που τους ακούμε πάντα όταν υπάρχει αυτή η αντίδραση. Ακούμε όλα αυτά τα όμορφα. Θέλετε μια Μάρκαρετ Θάτσερ, λέει εδώ, για να τελειώνουμε. Παρατραβήξατε το θέμα. Ότι μπορεί και ο συγκεκριμένος να θέλει την αντίστοιχη. Λοιπόν, να θυμίσω λοιπόν ότι η ΠΟΕ, η τελευταία φορά που έκανε απεργία για θέματα που αφορούσαν την οργάνωση, ήταν το Φεβρουάριο του 2022, δηλαδή πολλά χρόνια πριν. Να θυμίσω επίσης ότι στα χέρια μας κρατούσαμε την εξουσιοδότηση του κλάδου για αντίδραση από τον Ιούνιο του 2025, αλλά προσπαθήσαμε να εξαντλήσουμε όλους τους τρόπους για να πιέσουμε, έτσι ώστε να μην αναγκαστούμε να χρησιμοποιήσουμε το έσχατο μέτρο της απεργίας. Για τις 26 Νοεμβρίου είχαμε εξαγγείλει μέτρα. Τα πήρατε πίσω. Τα πήραμε πίσω ακριβώς για να δείξουμε καλή θέληση, ελπίζοντας ότι
θα υπάρξει έτσι μια σωστότερη διαχείριση από πλευράς Βουλής. Όχι, αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Το δημόσιο σχολείο πρέπει να το στηρίξουμε και ναι, αν πρέπει να είμαστε μόνοι μας σε αυτό, θα είμαστε μόνοι μας σε αυτό. Όμως, επαναλαμβάνω, η έγνοια μας είναι το δημόσιο σχολείο. Η έγνοια μας είναι να γίνει ένα σωστό σχέδιο αξιολόγηση, το οποίο να βοηθά και όχι να δυσχεραίνει. Να γίνει κυρία ένα Βασιλείου, σωστό σε σχέδιο περίπτωση αξιολόγησης, το οποίο να μην μπλοκάρει το υπόλοιπο. Αντιλαμβάνομαι, του σχολείου. ωραία. Αντιλαμβάνομαι ότι το 18 του μήνα σημαίνει ότι είναι πριν από τις 22, άρα θέλετε να στείλετε τα μηνύματά σας, κατανοητό. Σε περίπτωση που δείτε ότι στις 22 ψηφίσετε κάτι για το οποίο δεν συμφωνείτε, έχετε σκοπό και στόχο αυτά τα μέτρα να ξαναπροχωρήσετε σε μέτρα, δηλαδή να τα δυναμώσετε? Θα το σκεφτείτε μετά τα Χριστούγεννα? Την ερχόμενη εβδομάδα θα υπάρξουν συνεδρίες του Διοικητικού Συμβουλίου, θα αξιολογούνται συνεχώς τα δεδομένα που θα έχουμε μπροστά μας και αναλόγως θα λαμβάνονται οι αποφάσεις. Ναι, υπάρχει η πρόθεση, σε περίπτωση που δούμε τα πράγματα να γίνονται χειρότερα, να υπάρξει και κλιμάκωση των μέτρων. Αλλά δεν μπορώ να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Παρά μόνο την απεργία της 18ης Δεκεμβρίου και αναμένουμε να δούμε τις εξελίξεις για να αποφασίσουμε κι εμείς πώς προχωρούμε. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.